Κάνω βουτιές σε βόθρο με εικόνες, φουσκώνω τα βυζιά μου με ορμόνες. Θέλω να γίνω σαν Αμερικάνος, μ' αρέσει στα κρυφά κι ο Μητροπάνος. Έλληνας, ναι ο Έλληνας. Παράθη κι λουλουδιασμένη τιά και ψήλωση κοντούλα λεμονιά. Στα σάλωνα δε σβάζουνε αρνιά, δεν πάει το παπάκι στην ποταμιά. Η παπαλάμπρενα γυμνή χαϊδεύει δωροσυσκεύη σε ένα τηλεπαιχνίδι πουλημένο. Πουλάκι ξένο, πουλί χαμένο, που τρώει τα σπλάχνα, δεν βγάζω άχνα. Τα δέντρα χτίσω με ζωνέτες, θα κάνω τα παιδιά μου μαριονέτες. Σε ένα κλουβί γραφείο σαν αγρίμι, παίζω ατέλειωτο βουβό ταξί.